Τα τελευταία χρόνια γίνεται μια πολύ εντατική προσπάθεια για να προσελκύσουμε πίσω στην πατρίδα μας κυρίως συμπατριώτες μας που φύγαν κυρίως αυτά τα χρόνια της κρίσης. Πολύ συχνά λέμε ότι υπάρχει μια ολόκληρη Ελλάδα εκτός Ελλάδος. Αλλά το γεγονός ότι δεν ξέρουμε ακριβώς πώς είναι και ένα πρόβλημα. Δηλαδή, καλό θα ήταν να ξέρουμε για να ξέρουμε και πώς μπορούμε να αξιοποιήσουμε όλη αυτή τη διασπορά. Η δική μας δουλειά, όπως εγώ την αντιλαμβάνομαι, είναι να κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας για να αναδείξουμε την Ελλάδα του 2026 και τις σπουδαίες επαγγελματικές ευκαιρίες που προσφέρει πλέον η χώρα μας. Παρόλο που όλοι λένε ότι δεν θα βρούμε τους σωστούς μισθούς και τις σωστές θέσεις, τελικά και από συζητήσεις που γίνονται σε αυτά τα events βρίσκουν ευκαιρίες και με πάρα πολύ υψηλούς μισθούς, δηλαδή μισθούς που τους ακούς και δεν τους πιστεύεις καμιά φορά. Η Ελλάδα του σήμερα δεν έχει καμία σχέση με την Ελλάδα που άφησαν πίσω τους. Και αυτό είναι το κεντρικό μήνυμα που θέλω εγώ να περάσω μέσα από αυτές τις δράσεις. Είναι στις 9 Μαΐου στο Λονδίνο, που είναι η επόμενη δράση που θα κάνουμε. Πηγαίνουμε μαζί με 35 από τους μεγαλύτερους επιχειρηματικούς ομίλους της χώρας μαζί. Πολλά από τα κίνητρα που θεσπίζουμε και ως πολιτεία έχουν προέλθει από προτάσεις που έχει καταθέσει το ΔΕΟΝ. Καλώς ήρθατε στο 36ο επεισόδιο των Innovative Greek Talks. Όπως πάντα να ευχαριστήσουμε την Grant Thornton και τη Eurobank που μέσα από το θεσμό των Growth Awards μας υποστηρίζουν για τόσο καιρό. Πριν ξεκινήσουμε αυτό το επεισόδιο ήθελα να μοιραστώ μαζί σας κάποιες σκέψεις γύρω από τα νούμερα του καναλιού. Πάνε τώρα 4 χρόνια από τότε που ξεκινήσαμε και ήμασταν μάλλον από τους πρώτους που κάναμε επιχειρηματικές συζητήσεις τέτοιου τύπου και έχουμε φτάσει να έχουμε πάνω από 5 εκατομμύρια views. Όμως οι subscribers υπολείπονται κατά πάρα πολύ, δηλαδή είμαστε περίπου στους 32.000 subscribers. Τώρα θα μου πείτε γιατί έχει αξία αυτό, γιατί είναι σημαντικό. Τώρα από τη δική σας πλευρά είναι απλά βολικό, διότι αν είστε subscribers, επειδή δεν βγάζουμε και επεισόδια συνέχεια, θα ξέρετε αμέσως πότε βγήκε ένα καινούριο επεισόδιο και επίσης θα έχετε και μια πιο συνολική εικόνα του επιχειρηματικού τοπίου και αυτών των προσωπικότητων στους οποίους μιλάμε, αντί να βλέπετε κάποιον μια στα τόσα. Αυτό επιδιώκουμε και σε αυτό το κανάλι, δηλαδή να δημιουργήσουμε μια συνολική εικόνα της σκηνής, της επιχειρηματικότητας και εντός και εκτός Ελλάδος. Τώρα, ο άλλος λόγος έχει να κάνει περισσότερο με μας, ότι όσο πιο πολλούς subscribers έχουμε, τόσο πιο εύκολο είναι να προσκαλέσουμε και δύσκολους καλεσμένους. Δηλαδή, για παράδειγμα, ο Μens της Μιστράλ ήταν μια δύσκολη αποστολή να καταφέρουμε να τον φέρουμε στο κανάλι και θέλουμε να κυνηγήσουμε και άλλα άτομα σαν κι αυτόν. Κάνοντας subscribe, προφανώς όταν οι δικοί του άνθρωποι κοιτάξουν τα στοιχεία του καναλιού, θα δούνε καλύτερα νούμερα, θα έχουμε και εμείς καλύτερες πιθανότητες να αναφέρουμε τους καλύτερους δυνατόν καλεσμένους. Οπότε, νομίζω το αυτονόητο είναι εύκολη κίνηση να κάνει κανείς subscribe. Κάντε, θα μας βοηθήσετε και θα κάνετε και τη δική σας ζωή ίσως λίγο πιο εύκολη. Και να πάμε κατευθείαν στο πολύ ενδιαφέρον θέμα συζήτηση που έχουμε σήμερα, που είναι η ελληνική διασπορά. Όλοι μιλάμε για αυτό το θέμα για πολλά χρόνια. Υπάρχουν πολλοί μύθοι, πολλές αλήθειες γύρω από αυτό. Και για να το κουβεντιάσουμε αυτό, έχουμε καλέσει την Υπουργό Νίκη Κεραμέως, Υπουργό Εργασίας. Καλώς ήρθες, Νίκη. Ευχαριστώ πολύ την πρόσκληση. Και την Αφροδίτη Ξίδη, η οποία σχετικά πρόσφατα δημιούργησε μαζί με μια πολύ ικανή ομάδα ανθρώπων που έχουν ζήσει στο εξωτερικό, το Ινστιτούτο Πολιτικής ΔΕΟΝ, το οποίο μελετάει ακριβώς το θέμα που θα συζητήσουμε σήμερα, δηλαδή ποιες προτάσεις πολιτικής θα μπορούσαν να προέλθουν από την πολύτιμη εμπειρία που έχουν οι λαμπροί Έλληνες που έχουμε στο εξωτερικό. Και θα ξεκινήσω, Αφροδίτη, με σένα και καλωσορίζοντάς σε. Ευχαριστώ. Ίσως με την πιο βασική ερώτηση που είναι όταν μιλάμε για ελληνική διασπορά, ξέρω ότι τα νούμερα δεν είναι ακριβή. Μπορείς να μας δώσεις μια εικόνα γιατί μεγέθη μιλάμε? Πολύ συχνά λέμε ότι υπάρχει μια ολόκληρη Ελλάδα εκτός Ελλάδος. Τώρα, κατά πόσον ισχύει αυτό, δεν είμαστε σίγουροι. Δηλαδή, δεν είμαστε σίγουροι αν υπάρχουν 10 εκατομμύρια εκτός Ελλάδος. Υπολογίζουμε ότι υπάρχουν 3 με 5 εκατομμύρια, μπορεί και 8. Αλλά το γεγονός ότι δεν ξέρουμε ακριβώς πώς είναι και ένα πρόβλημα. Δηλαδή, καλό θα ήταν να ξέρουμε για να ξέρουμε και πώς μπορούμε να αξιοποιήσουμε όλη αυτή τη διασπορά.
Για παράδειγμα, στην Αμερική που μένω εγώ, υπολογίζουμε ότι μπορεί να είναι 1 εκατομμύρια σύμφωνα με την τελευταία απογραφή που έγινε το 2021 στην Αμερική, αλλά με ελληνικά δεδομένα από το 2000 ήταν 3 εκατομμύρια. Οπότε υπάρχει ένα μεγάλο φάσμα εδώ πέρα. Και οι χώρες που, αν έπρεπε περίπου να πούμε πού βρίσκονται πόσοι, έστω με αυτό το περιθώριο λάθους, ποιες θα ήταν οι βασικές χώρες που θα έλεγες? Νομίζω ξεκινάμε με την Αμερική, γύρω στο 30% από έρευνες που έχουμε κάνει και εμείς βλέπουμε ότι είναι στην Αμερική. Μετά είναι στο Ηνωμένο Βασίλειο, ένα 25% της διασποράς. Υπάρχει ένα μεγάλο ποσοστό στην Αυστραλία, συνήθως είναι γύρω στο 8% υπολογίζουμε, και ένα 5% στον Καναδά, δηλαδή στις αγγλόφωνες χώρες. Και ένα υπόλοιπο γύρω στο 15 με 20% στην Ευρώπη γενικά, με μεγάλους πληθυσμούς στη Γερμανία και στην Ελβετία και κάποιους και στο Βέλγιο και στη Γαλλία. Και όλοι οι υπόλοιποι στον υπόλοιπο πλανήτη, αλλά πολύ μικρότερα νούμερα στη Λατινική Αμερική και στην Αφρική. Και να σε ρωτήσω και σένα, Νίκη, την περίφημη συζήτηση για το ισοζύγιο. Εντάξει, υπάρχουν κάποιοι Έλληνες που φύγανε μέσα σε παλαιότερες γενιές, αλλά έχουμε μια πρόσφατη, αν θέλεις, έξοδο Ελλήνων που έγινε με την κρίση. Δηλαδή, ας πούμε, τα τελευταία 15 χρόνια. Και αυτό το οποίο είδαμε το 24 και το 25 είναι η πρώτη φορά που είδαμε μετά από πάρα πολλά χρόνια ένα θετικό ισοζύγιο. Δηλαδή, γύρισαν περισσότεροι από ό,τι έφυγαν. Θα ήθελες λίγο να μας δώσεις μια εικόνα για αυτό το θέμα? Ας ξεκινήσουμε με τη βασική παραδοχή ότι σε κάθε χώρα υπάρχει μια κινητικότητα η οποία είναι απολύτως θεμιτή. Άλλοι φεύγουν, άλλοι επιστρέφουν. Το σημαντικό που επιδιώκουμε εμείς ως Ελλάδα είναι αυτοί που επιστρέφουν να είναι περισσότεροι από αυτούς που φεύγουν. Πράγματι, είχαμε ένα πολύ μεγάλο κύμα εξόδου γύρω πολύ και στα χρόνια της κρίσης, το οποίο έχει αποτιμήσει η Eurostat για τα τελευταία περίπου 14 χρόνια συνολικά. Έχει αποτυπώσει αυτή την έξοδο σε 730.000 Έλληνες που φύγαν από τη χώρα. Τα τελευταία χρόνια γίνεται μια πολύ εντατική προσπάθεια για να προσελκύσουμε πίσω στην πατρίδα μας κυρίως συμπατριώτες μας που φύγαν κυρίως αυτά τα χρόνια της κρίσης. Και τα στοιχεία τα ίδια της Eurostat δείχνουν ότι έχουν επιστρέψει την ίδια περίοδο 473.000. Άρα μιλάμε για μια, αν μπορεί να το πει κανείς με αυτούς τους όρους, αναστροφή του brain drain κατά 64%. Το σημαντικό στοιχείο είναι αυτό που ανέφερες προηγουμένως, ότι τα τελευταία 2 χρόνια, μετά από πολλά χρόνια, έχουμε για πρώτη φορά θετικό ισοζύγιο. Είχαμε να έχουμε θετικό ισοζύγιο, δηλαδή να έχουμε περισσότερους που επιστρέφουν σε σχέση με αυτούς που φεύγουν από το 2008. Τα τελευταία 2 χρόνια τώρα έχουμε ένα αυξανόμενο θετικό ισοζύγιο, το οποίο με τα τελευταία στοιχεία που μόλις βγήκαν πριν από λίγο καιρό, είναι περίπου γύρω στις 20.000. Άρα είναι περισσότεροι κατά 20.000 αυτοί που επιστρέφουν στην Ελλάδα από αυτούς που φεύγουν από την Ελλάδα. Και αυτό προφανώς είναι ένα αισιόδοξο, θα έλεγα, μήνυμα και προς τον απενταχολινισμό. Φαίνεται να υπάρχει μια απόσταση μεταξύ του τι συμβαίνει στην Ελλάδα και σε επίπεδο ποιοτικό, δηλαδή εταιρείες τι θέσεις προσφέρουν, αλλά και σε επίπεδο αμοιβών. Δηλαδή, οι Έλληνες εκτός Ελλάδος υποθέτουν τα χειρότερα ή συνεχίζουν να υποθέτουν τα χειρότερα για την Ελλάδα, και όταν πηγαίνουν σε events όπως αυτό που πρόσφατα έγινε για το Brain Regain στην Νέα Υόρκη υπό την ηγεσία και της Υπουργού, φαίνεται να είναι μάλλον θετικά προδιατεθειμένοι στο τι θα μπορούσε να σημαίνει μια επιστροφή. Θες να μας πεις λίγο και εσύ, Αφροδίτη, που ήσουν και μίλησες με κόσμο, τις εντυπώσεις? Ναι, πρώτον ήμουν εκεί και είχε χιλιάδες άτομα, δεν ξέρω, ξέρετε καλύτερα πώς ήμασταν, αλλά είχαμε γεμίσει μια τεράστια αίθουσα. Οπότε το γεγονός ότι ήρθαν άνθρωποι και από άλλες πόλεις, δεν ήταν μόνο άνθρωποι μένουν στη Νέα Υόρκη, ταξίδεψαν, δείχνει ότι είναι θετικά διακείμενοι προς την επιστροφή τους. Εγώ μίλησα με πολλούς ανθρώπους και οι περισσότεροι μου είπαν ότι δεν σκεφτόμουν απαραίτητα να γυρίσω αυτή τη στιγμή. Ήθελα να δω τι ευκαιρίες υπάρχουν και ήρθα εδώ και πρώτον είδα ότι οι εταιρείες πουλάνε τον εαυτό τους πάρα πολύ καλά, πολύ καλύτερα από ό,τι περιμένουμε. Δηλαδή και το επίπεδο των εταιρεών και το τι δουλειές θα μπορούσαν να βρουν. Παρόλο που όλοι αυτοί που πηγαίνουν εκεί έχουν υψηλές δεξιότητες και κάνουν πολύ συγκεκριμένα πράγματα, έχουν επιλογές. Άρα δεν χρειάζεται να θυσιάσουν την καριέρα τους για να γυρίσουν. Και το άλλο που το έχουμε δει και εμείς σε μια έρευνα που έχουμε κάνει και μπορούμε να αναφερθούμε για αργότερα, είναι ότι
περιμένουν ότι οι μισθοί είναι πολύ χαμηλότεροι από ό,τι είναι στην πραγματικότητα. Και οπότε νομίζω ότι παρόλο που όλοι λένε ότι δεν θα βρούμε τους σωστούς μισθούς και τις σωστές θέσεις, τελικά και από συζητήσεις που γίνονται σε αυτά τα events βρίσκουν ευκαιρίες και με πάρα πολύ υψηλούς μισθούς, δηλαδή μισθούς που τους ακούς και δεν τους πιστεύεις καμιά φορά. Τώρα το ερώτημα είναι, Νίκη, εγώ καταλαβαίνω ότι αυτά τα events έχουν πάει πολύ καλά, ήταν πολύ θετικά στο να φέρουν πιο κοντά την πραγματικότητα με τις κακές εντυπώσεις, να το πω έτσι. Διότι πράγματι και εμείς στο ΣΕΒ το βλέπουμε αυτό. Δηλαδή, οι ελληνικές επιχειρήσεις έχουν κάνει πάρα πολύ μεγάλη πρόοδο τα τελευταία 10 χρόνια, αναμφισβήτητα. Παρόλα αυτά, είμαστε μια χώρα που ο μέσος όρος παραγωγικότητας είναι στο 50% της Ευρώπης. Η αλήθεια είναι ότι δεν είμαι σίγουρος ότι μπορούμε να προσλάβουμε 200.000 άτομα στις θέσεις που θα περιμέναν να βρούνε, αν πούμε ότι αυτό είναι ακόμα το αρνητικό ισοζύγιο. Θέλω λίγο τη σκέψη σου γύρω από αυτό. Δηλαδή, ποια είναι τα επόμενα βήματα, τι παραπάνω μπορούμε να κάνουμε. Όχι απαραίτητα για να γυρίσουν όλοι. Θέλω να μου πεις και γι' αυτό. Είναι καλό να γυρίσουν όλοι ή είμαστε χαρούμενοι να έχουμε κάποιους Έλληνες εκτός? Λοιπόν, πολλά ερωτήματα. Ναι. Να ξεκινήσω ως εξής. Για μένα αυτές οι δράσεις που κάνουμε στο Rebrain, τις οποίες έχουμε κάνει τώρα 6 και πάμε για την 7η, έχουν 3 στόχους. Ο πρώτος στόχος είναι να επικοινωνήσουν ευρύτερα στους Έλληνες του εξωτερικού τι πραγματικά συμβαίνει στην Ελλάδα. Και το λέω γιατί έχω διαπιστώσει η ίδια πόσο σε μεγάλο βαθμό πηγαίνουμε σε διάφορες πόλεις, πήγαμε στο Λονδίνο, στο Άμστερνταμ, στη Γερμανία, στην Αμερική, και πάρα πολλοί από τους πατριώτες μας που έχουν φύγει και είναι σε αυτές τις πόλεις έχουν μείνει με την εικόνα της Ελλάδας που άφησαν πίσω τους. Να το πούμε ένα παράδειγμα. Κάνω μια παρουσίαση σε αυτές τις εκδηλώσεις και εξηγώ ότι η Ελλάδα πλέον είναι στο 8% ανεργία. Λένε όχι, είναι στο 30%. Δεν είναι στο 30%, είναι στο 8%. Αλλά τι θέλω να πω, υπάρχει, και το καταλαβαίνω εν μέρει, γιατί πάρα πολλοί από αυτούς έχουν φύγει με πολύ πικρία. Πικρία για τη χώρα τους, νιώθουν ότι τους έδιωξε και άρα πρέπει να κερδίσεις εκ νέου αυτή την εμπιστοσύνη. Αυτό όμως συνεπάγεται και μία απόσταση σε σχέση με τα πραγματικά δεδομένα της χώρας. Άρα ο πρώτος στόχος είναι να ενημερώσουμε για τι πραγματικά συμβαίνει στην Ελλάδα. Πρώτος. Ο δεύτερος στόχος, η δική μας πρόσκληση δεν είναι σε Έλληνες που σκέφτονται την επιστροφή. Είναι σε οποιονδήποτε Έλληνα με την εξής σκέψη. Αν μη τι άλλο, είναι μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία για δικτύωση. Έρχονται 30, 40, 50 από τις μεγαλύτερες ελληνικές επιχειρήσεις. Ακόμα και αν δεν σκέφτεσαι τη δικτύωση και είσαι στην Αμερική, είσαι στην Αγγλία και ούτω καθεξής, το να γνωρίσεις σε μία μέρα στην πόλη σου, στην πόλη που μένεις, τους 30-40 CEOs, γιατί είναι πάρα πολλοί, θα έλεγα, πάρα πολλές εταιρείες εκείνες που έρχονται με όλη την ηγεσία. Να τους γνωρίσεις από κοντά, να μιλήσεις μαζί τους. Στη χειρότερη είναι μια καταπληκτική ευκαιρία για δικτύωση. Στην καλύτερη μπορεί να σου οδηγήσει στο να επιστρέψεις στην Ελλάδα. Και αυτός είναι ο τρίτος στόχος. Ο τρίτος στόχος είναι να αναδειχθούν σπουδαίες επαγγελματικές ευκαιρίες που πλέον υπάρχουν στη χώρα, σε συνδυασμό με σημαντικά κίνητρα τα οποία έχουν θεσπιστεί, φορολογικά και άλλα, για να προσπαθήσουμε να σε προσελκύσουμε πίσω στην πατρίδα. Προφανώς, η τελική απόφαση είναι των ίδιων των ανθρώπων εξυπακούεται αυτό. Η δική μας δουλειά, όπως εγώ την αντιλαμβάνομαι, είναι να κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας για να αναδείξουμε την Ελλάδα του 2026 και τις σπουδαίες επαγγελματικές ευκαιρίες που προσφέρει πλέον η χώρα μας. Σε σχέση με τις δουλειές που προσφέρονται και τις απολαβές. Η αλήθεια είναι ότι η χώρα μας, παρά το γεγονός ότι είναι μια μικρή χώρα με τα ζητήματα παραγωγικότητας, με πολλά προβλήματα, εγώ δεν θέλω να ζωγραφίσω μια εικόνα η οποία είναι ρόδινη και ιδανική, τα προβλήματα είναι πολλά προφανώς. Δεν πάβει όμως να είναι από τις χώρες που αναπτύσσονται με έναν από τους ταχύτερους ρυθμούς ανάπτυξης αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη, με πολύ θετικά μηνύματα ευρύτερα σε σχέση με την πορεία της ελληνικής οικονομίας, με μια σημαντική πολιτική σταθερότητα, η οποία είναι αξιοζήλευτη από πάρα πολλές άλλες ευρωπαϊκές χώρες, και μέσα σε ένα τέτοιο περιβάλλον θα έλεγα ότι το έδαφος είναι πολύ πρόσφορο για σημαντικές επαγγελματικές ευκαιρίες. Εξού και οι επιχειρήσεις αυτές που έρχονται, δεν έρχονται για να μας κάνουν χάρη. Έρχονται πραγματικά, η νούμερο 1 πρόκληση που έχουν είναι να βρουν κατάλληλο ανθρώπινο δυναμικό. Και γι' αυτό και οι απολαβές που βλέπουμε είναι πραγματικά υψηλές απολαβές, που πολύ συχνά, συμφωνώ με τα Φρόιτι, δεν τις περιμένουν να τις ακούσουν. Γνώρισα τις προάλλες μία κοπέλα που δούλευε στο Παρίσι. Και της λέω πώς αποφάσισες να γυρίσεις? Μου λέει, κοίταξε να δεις, μου λέει, βρήκα μία δουλειά αντίστοιχη με αυτήν που είχα στο Παρίσι. Ο ονομαστικός μισθός ήταν λίγο χαμηλότερος, αλλά όταν συνυπολόγισα
τη μείωση του φόρου εισοδήματος που δίνεται για 7 χρόνια, μείον 50% στο φόρο εισοδήματος. Και το χαμηλότερο, πολύ χαμηλότερο κόστος ζωής που έχει η Αθήνα σε σχέση με το Παρίσι, όχι μόνο βγήκα ίσα βάρκα σε νερά, για να το πω πολύ απλά και κλαϊκεμένα, βγήκα από πάνω. Και είμαι και στην πατρίδα μου, και είμαι και κοντά στην οικογένειά μου, και έχω και αυτόν τον υπέροχο καιρό και αυτή την υπέροχη χώρα. Άρα θέλω να πω, όταν τα βάζει κανείς όλα κάτω, προφανώς υπάρχουν κάποιες, θα έλεγα, κάτι χάνεις, κάτι αφήνεις, κάτι δίνεις, αλλά από την άλλη η Ελλάδα του σήμερα δεν έχει καμία σχέση με την Ελλάδα που άφησαν πίσω τους. Και αυτό είναι το κεντρικό μήνυμα που θέλω εγώ να περάσω μέσα από αυτές τις δράσεις. Αυτό το οποίο εμείς συζητάμε συχνά στο ΣΕΒ είναι ότι η Ελλάδα έγινε από μια προβληματική χώρα, μια φυσιολογική χώρα. Αλλά απέχουμε ακόμα πολύ από το να είμαστε μια πετυχημένη χώρα. Και ένα από τα ζητούμενα μέσα στο επόμενο διάστημα θα ήταν να δούμε ποια είναι αυτά τα συστατικά που λείπουν, για να μπορούμε σε 5-10 χρόνια να πούμε ότι η Ελλάδα δεν είναι απλά φυσιολογική, αλλά είναι μια πετυχημένη χώρα. Ένα από τα θέματα που έχουμε, και είναι ενδιαφέρον και στο πώς προσεγγίζετε και εσείς το Brain Regain και ειδικά το ΔΕΟΝ, πώς βλέπει αυτό το θέμα, είναι ότι καλώς ή κακώς η Ελλάδα ακόμα έχει μια πάρα πολύ χαμηλή εκπροσώπηση της τεχνολογίας στην συνολική της οικονομία. Δηλαδή είναι κάτω από 1% του ΑΕΠ, ενώ οι πολιτισμένες χώρες της Δύσης είναι πάνω από 8% και οι πολύ πετυχημένες χώρες είναι και πάνω από 15%. Αυτό δεν έχει αξία από μόνο του σαν τομέας. Είναι περισσότερο ότι είναι ένας τομέας που μετά μεταλαμπαδεύει αυτή τη γνώση και τα άτομα μέσα στην υπόλοιπη οικονομία, και αυτό συνήθως είναι αυτό που σε βοηθάει να κλείσεις και το χάσμα παραγωγικότητας που έχουμε με τέτοιες χώρες. Με αυτή την έννοια, αυτοί οι Έλληνες, και θα πάμε να το συζητήσουμε τώρα, Αφροδίτη, αυτό, οι Έλληνες που είναι σε top πανεπιστήμια, σε πάρα πολύ καλές εταιρείες τεχνολογίας εκτός Ελλάδος και ειδικά στην Αμερική, πιθανώς, ακόμα και αν δεν γυρίσουν, το να στήσουν κάποιες ομάδες εδώ, να αρχίσουν να έχουν κάποιες δραστηριότητες εδώ, πιθανώς να μας δώσει αυτό το οποίο μας λείπει μέσα στη χώρα, που είναι αυτού του είδους τεχνογνωσία και αν θες αυτού του είδους η φιλοδοξία κιόλας, έτσι. Αφροδίτη, θα ήθελα λίγο να μας πεις γι' αυτό, διότι το ΔΕΟΝ έκανε μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα μελέτη πάνω στην παρουσία των Ελλήνων στα καλύτερα πανεπιστήμια του κόσμου, και να δούμε λίγο πώς μπορούμε να εκμεταλλευτούμε καλύτερα ίσως αυτή την κοινότητα. Ναι, εμείς κάναμε μια έρευνα για να δούμε την ελληνική ακαδημαϊκή διασπορά στα top 100 πανεπιστήμια παγκοσμίως και βρήκαμε ότι στα top 84 από αυτά που είναι στο δυτικό κόσμο που μιλάνε κυρίως αγγλικά υπάρχουν 3.500 Έλληνες καθηγητές. Αυτό το νούμερο είναι ασύλληπτο. Δηλαδή είναι 1 με 3% όλων των καθηγητών στο πανεπιστήμιο και υπολογίζουμε ότι είναι δεύτερη per capita μετά το Ισραήλ οι Έλληνες ακαδημαϊκοί στα καλύτερα πανεπιστήμια. Άρα υπάρχει κεφάλαιο για να προσφέρει προς αυτό το πράγμα. Και τους ρωτήσαμε και αν ενδιαφέρονται να γυρίσουν στην Ελλάδα μέσα στην επόμενη πενταετία. Και το 59% μας είπε ότι ενδιαφέρεται να γυρίσει. Άρα θέλουν να γυρίσουν και θέλουν να προσφέρουν. Και όταν τους ρωτήσαμε γιατί θέλετε να γυρίσετε, είπανε πρώτον για προσωπικούς και οικογενειακούς λόγους, δεύτερον για κοινωνικούς λόγους και τρίτον γιατί θέλουν να προσφέρουν. Δηλαδή θέλουν να συνεισφέρουν στην ανάπτυξη της χώρας και θέλουν να φέρουν πίσω κάποιες από αυτές τις γνώσεις τις οποίες έχουν. Τώρα το γιατί δεν γυρνάνε, ένα κομμάτι έχει να κάνει με αυτό που συζητάγαμε πριν, για τους μισθούς. Δηλαδή το μεγαλύτερο τους πρόβλημα λένε ότι είναι οι μισθοί. Το 70% των ερωτηθέντων είπαν ότι η μισθή είναι χαμηλή. Αλλά στην πραγματικότητα, όταν τους ρωτήσεις τι μισθό θέλεις, το 60% μας έδωσε ένα νούμερο το οποίο είναι λιγότερο των 4.000 μεικτά το μήνα, το οποίο αντικατοπτρίζει ένα μέσο μισθό σε ένα ελληνικό πανεπιστήμιο, όταν συμψηφίσει και όλα τα άλλα έσοδα που έχουν συνήθως οι καθηγητές. Άρα, στην πραγματικότητα, δεν είναι ο μισθός το μεγαλύτερο πρόβλημα, είναι το ότι δεν ξέρουν ποιοι θα είναι οι μισθοί και τι θα γίνει μετά το 50% της φοροαπαλλαγής. Άρα, ίσως ένα έλλειμμα ενημέρωσης, εξού και η σημασία του να βγούμε ακόμα πιο δυναμικά εμείς, γιατί σε εμάς είναι το βάρος και πρέπει να είναι το βάρος, του να επικοινωνήσουμε ποια είναι η πραγματική κατάσταση στη χώρα. Ναι. Απλά νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό επίσης, και θέλω να το κουβεντιάσουμε λίγο αυτό, αυτοί που παραμένουν εκτός και κάνουν και πράγματα εντός, είναι ίσως μια κοινότητα που μπορεί να κάνει πολύ μεγάλη διαφορά
στο μέλλον της χώρας μας. Δηλαδή, να σας πω ένα παράδειγμα. Μπήκα στο Claude πριν τη συζήτησή μας και από περιέργεια για να δω τι θα μου πει και ρώτησα ποια είναι τα δυνατά σημεία της ελληνικής διασποράς και ποια είναι τα αδύναμα σημεία της ελληνικής διασποράς. Στα πολύ δυνατά έλεγε ότι οι επιτυχίες των Ελλήνων εκτός Ελλάδος σε επίπεδο ακαδημαϊκό και επιχειρηματικό είναι σε σχέση με άλλες χώρες με μεγάλους τέτοιους πληθυσμούς πολύ ψηλά. Όπως είπες, δεύτερη κατά κεφαλήν στα top 100 πανεπιστήμια του κόσμου. Στις αδυναμίες μας είχε ότι δεν λειτουργούμε ως κοινότητα με τον τρόπο που λειτουργούν άλλες χώρες, όπως το Ισραήλ, και αυτό έχει ως αποτέλεσμα να μην έχουμε οικονομικό όφελος από την επιτυχία αυτών των ανθρώπων εκτός Ελλάδος. Το όφελος το όριζε ως επιχειρήσεις που πατάνε σε παραπάνω από ένα μέρος, που είναι πλέον σύνηθες, δηλαδή έχουν και κόσμο στην Ελλάδα και κόσμο στη Νέα Υόρκη και κόσμο στο Silicon Valley ή στο Λονδίνο ή οπουδήποτε αλλού. Και το δεύτερο το οποίο έλεγε ήταν φυσικά όλο το κομμάτι της ανταλλαγής γνώσης, ας πούμε, που νομίζω ότι αναφέρεται πιο πολύ στη συνεργασία πανεπιστημίων με Έλληνες του εξωτερικού σε πολύ καλά πανεπιστήμια. Θα ήθελα λίγο τη σκέψη σας γι' αυτό. Αυτό είναι κάτι σημαντικό για μας το ΣΕΒ, το εξερευνούμε. Δηλαδή, το Brain Regain πιστεύω ότι το πάτε καλά. Δηλαδή, θέλω να πω, έχουν γίνει αυτά τα events, είναι πετυχημένα, πιστεύω θα συνεχίσουν να είναι πετυχημένα, το χάσμα πληροφόρησης θα κλείνει συνέχεια και θα καταλάβουν ποια είναι τα πραγματικά μεγέθη εδώ και θα πάρουν τις αποφάσεις όπως είπες, αλλά το κομμάτι του να φέρουμε ανθρώπους που πατάνε σε 2 υπήρους ή και σε 2 και 3 χώρες συγχρόνως μέσα από τις δραστηριότητες τους, νομίζω είναι πάρα πολύ σημαντικό. Σε αυτό εγώ είμαι πάρα πολύ θετική. Είμαι πάρα πολύ θετική στο να έχουμε Έλληνες οι οποίοι, να το πω λίγο σχηματικά, επιστρέφουν και εν μέρη. Δηλαδή, έχουμε πολλές περιπτώσεις που παίρνουν την απόφαση, αλλά διστάζουν λίγο μέσα τους. Και τι σου λέει, θα κρατήσω την έδρα, θα πηγαίνω 1 φορά στους 2 μήνες και θα κάνω μαθήματα στο εξωτερικό. Απολύτως θεμιτό και απολύτως και λογικό, γιατί μια τέτοια απόφαση που συμπαρασύρει την οικογένειά σου, το σύζυγό σου, τη σύζυγό σου, τα παιδιά σου και το καθεξής, είναι μια δύσκολη απόφαση. Άρα είναι απολύτως θεμιτό κανείς να θέλει να την πάει σταδιακά. Και χτίζοντας τέτοιες γέφυρες, νομίζω ότι όλοι κερδίζουν. Και κυρίως προφανώς κερδίζει η δική μας χώρα. Αν το δω και λίγο πιο, αν θέλετε έτσι, εγωιστικά από την άποψη του δημοσίου συμφέροντος, είναι πιο πιθανό να επιστρέψει κάποιος ο οποίος έχει ήδη βάλει το ένα το πόδι, και άρα πρέπει να φέρει και το δεύτερο, παρά κάποιος που δεν έχει κάνει καθόλου αυτή την κίνηση. Σε κάθε περίπτωση θεωρώ ότι αυτές οι γέφυρες είναι πάρα πολύ κρίσιμες και για το λόγο που ανέφερες προηγουμένως και για τη μεταφορά αυτής της πολύτιμης, θα έλεγα, και τεχνογνωσίας σε πάρα πολύ ευρύ πεδίο επιστημονικών, θα έλεγα, κλάδων, και το έχουμε δει στην πράξη να γίνεται και να γίνεται όλο ένα και περισσότερο. Ξέρεις, καμιά φορά αυτό θέλω και να το κουβεντιάσουμε λίγο Αφροδίτη, γιατί και η Αφροδίτη είναι προϊόν της διασποράς κατά κάποιο τρόπο. Δηλαδή, λείπει πάρα πολλά χρόνια από την Ελλάδα και τώρα πατάει το πόδι της και εδώ και εκτός. Τις προηγούμενες μέρες την πέτυχα 1 στην Καλιφόρνια, 1 στο Τόκιο και τώρα γύρισα στην Αθήνα. Αυτό το οποίο μου λένε και μου ξαναλένε πολλοί πετυχημένοι Έλληνες που φύγαν και πήγαν πάρα πολύ καλά εκτός, είναι ότι τους λέω τι λείπει ρε παιδί μου στην Ελλάδα τόσο πολύ. Και μου λένε αυτό που τελικά λείπει δεν είναι οι γνώσεις όσο η φιλοδοξία και οι παραστάσεις και η εμπειρία. Το οποίο είναι πολύ λογικό, διότι είμαστε μια μικρή χώρα, δεν έχουμε ακόμα εταιρείες πολύ μεγάλες, ειδικά στον χώρο της τεχνολογίας, που να λειτουργούν σαν παράδειγμα και να γεννάνε έξτρα γνώση και κόσμο που θα πάει να κάνει άλλες εταιρείες. Είμαστε ακόμα σε μικρά μεγέθη. Οπότε, κατά κάποιο τρόπο, το ζητούμενο είναι να δούνε οι Έλληνες περισσότερα τέτοια παραδείγματα και φυσικά να μαθητεύσουν σε τέτοιες εταιρείες αναγκαστικά για να αποκτήσουν την εμπειρία. Εσύ πώς το έχεις ζήσει όλο αυτό το διάστημα εκτός Ελλάδος? Ναι, πιστεύω ότι η σχέση που έχουμε με το ρίσκο και με την επιχειρηματικότητα στο εξωτερικό είναι διαφορετική. Και νομίζω ότι και λείπει αυτό ακριβώς που λες, ότι δεν υπάρχουν τα παραδείγματα και το πώς, τι πιστεύει ο μέσος Έλληνας για τον Έλληνα επιχειρηματία. Και νομίζω ότι είχα κάνει αυτή τη συζήτηση και με τον πρώην πρόεδρο του ΣΕΒ, τον κύριο Παπαλεξόπουλο, για το τι πιστεύει ο μέσος Έλληνας για την επιχειρηματικότητα, που γενικά έχει μια θετική αντίληψη. Για τον επιχειρηματία πέφτει λίγο η θετική του αντίληψη και όταν πεις Έλληνας επιχειρηματίας δεν έχει θετική αντίληψη. Αλλά πιστεύω ότι αυτό το YouTube series βοηθάει στο να βγουν καλά παραδείγματα προς τα έξω και να δουν ότι υπάρχουν επιτυχίες
και αυτά πρέπει να προβληθούν. Το άλλο που εμείς έχουμε μελετήσει και έχουμε καταθέσει και προτάσεις οι οποίες υλοποιούνται έχει να κάνει, και το συζητάγαμε πριν, με το deep tech και τις spin-offs. Το πώς βγαίνουν εταιρείες από τα πανεπιστήμια. Γιατί ένα μεγάλο κομμάτι της τεχνολογίας εξαρτάται από τη διανοητική ιδιοκτησία που παράγεται μέσα στα πανεπιστήμια. Και εδώ έχουμε μείνει λίγο πίσω στην Ελλάδα σε σύγκριση με την Αμερική, όπου είναι σαν γραμμές παραγωγής τα μεγάλα ερευνητικά πανεπιστήμια στο θέμα spin-offs. Αλλά έχουν σιγά σιγά αρχίσει και αλλάζουν τα πράγματα όσον αφορά τη μεταφορά τεχνολογίας και τα γραφεία μεταφοράς τεχνολογίας που νομίζω ήταν στο νόμο που είχατε καταθέσει εσείς. Και από εκεί πιστεύω ότι θα βγουν πράγματα και συνεχίζουμε να ελπίζουμε ότι θα αλλάξουν σιγά σιγά τα πράγματα. Και δημιουργώντας γέφυρες και ο ρόλος της τεχνολογικής διπλωματίας και των ανθρώπων που μένουν στο εξωτερικό να προβάλλονται στην Ελλάδα, νομίζω έχει βοηθήσει πάρα πολύ στο να ξέρουν οι φοιτητές, τουλάχιστον και οι ερευνητές και τα νέα παιδιά, ότι έχεις και αυτή την επιλογή. Η επιλογή δεν είναι πια θα πάω να δουλέψω στο δημόσιο ή ο μπαμπάς μου κάνει αυτή τη δουλειά, θα πάω να κάνω και εγώ την ίδια δουλειά. Μπορώ να πετύχω. Αλλά αυτό θέλει και χρόνο στο να αλλάξει και η νοοτροπία και το πώς σκεφτόμαστε για το ρίσκο και την επιχειρηματικότητα γενικότερα. Έχοντας περάσει και από το Υπουργείο Παιδείας, αυτό που πολλοί κόσμος δεν καταλαβαίνει είναι ότι ο κόσμος έχει αλλάξει πάρα πολύ. Δηλαδή, παλιότερα, και θυμάμαι και από τους μαθητές μου, κάποιοι επιλέγαν πορεία ακαδημαϊκού, άλλοι επιλέγαν ας πούμε, ένα δρόμο να γίνουν μεγάλα στελέχη, άλλοι γινόντουσαν επιχειρηματίες και αυτοί οι δρόμοι ήταν πολύ ξεχωριστοί μεταξύ τους. Πλέον, μερικές από τις καλύτερες εταιρείες που βγαίνουν είναι από ανθρώπους που κάποια στιγμή αποφάσισαν ότι η ερευνητική τους δουλειά μπορεί να μεταμορφωθεί σε ένα εμπορικό προϊόν. Αλλά θα μπορούσαν κάλλιστα, στη δική μου γενιά θα είχαν παραμείνει καθηγητές. Έτυχε να ζούμε σε μια εποχή που η οικονομία γνώσης είναι τόσο πλέον ισχυρή. Βλέπετε τα μοντέλα, τα frontier στο AI, βλέπετε τη ρομποτική, βλέπετε τι γίνεται στον χώρο της υγείας, που πλέον είναι τόσο πολύτιμοι αυτοί οι άνθρωποι. Και άρα και το πλέον έκτιμά μας, του να είμαστε δεύτεροι κατά κεφαλήν, που η οικονομική αξία μπορεί να μεταφραστεί πολύ πιο ξεκάθαρα σε οικονομική αξία από ακαδημαϊκή αξία ή γνώση. Εκεί, έχοντας περάσει και από το Υπουργείο Παιδείας, τι είδους γέφυρες θεωρείς ότι μπορούμε να δημιουργήσουμε μεταξύ τέτοιων Ελλήνων εκτός και ακαδημαϊκά ιδρύματα εδώ ή και εταιρείες? Μεγάλη κουβέντα. Καταρχάς θεωρώ ότι έχουμε πολλή δουλειά να κάνουμε πρώτα στο εσωτερικό της χώρας. Και το λέω γιατί υπάρχουν κάποιες αντιλήψεις και κάποια στερεότυπα πάρα πολύ καλά εδρεωμένα, τα οποία τα ξεκουνάς πάρα πολύ δύσκολα. Για να μιλήσω πολύ έτσι σχηματικά, η μέση ελληνική οικογένεια μπορεί πολύ συχνά να περιμένει το παιδί της να γίνει δικηγόρος, μηχανικός, γιατρός, ενώ υπάρχουν τόσα άλλα επαγγέλματα, και ειδικά στον κόσμο της τεχνολογίας, που μπορεί να είναι και πολύ πιο προσοδοφόρα. Άρα ένα πρώτο κομμάτι έχει να κάνει με μια σωστή ενημέρωση, εγώ θα έλεγα, από την ηλικία του δημοτικού. Σωστά. Και δεν το λέω τυχαία το δημοτικό. Πολύ συχνά μιλάμε για σχολικό επαγγελματικό προσανατολισμό στο γυμνάσιο, στο τέλος του γυμνασίου. Για μένα είναι πάρα πολύ αργά. Εάν θέλεις να περάσεις κάποια μηνύματα από νωρίς για το ποιες είναι οι πραγματικές ανάγκες της αγοράς εργασίας και το τι δεξιότητες χρειάζονται, και μέσω των παιδιών να εκπαιδεύσεις και τους γονείς, γιατί δεν υπάρχει καλύτερος τρόπος να εκπαιδεύσεις στην κοινωνία μέσα από τα μάτια των ίδιων των παιδιών. Αυτή η προσπάθεια πρέπει να ξεκινήσει από πάρα πολύ νωρίς. Εξού και είχαμε θεσπίσει ένα μάθημα που το λέμε εργαστήρα δεξιοτήτων, το οποίο ξεκινάει με τέτοια πρώτα ερεθίσματα, με πιο παιχνιώδη τρόπο μεν, αλλά τα ερεθίσματα περνάνε ήδη από την τρίτη δημοτικού. Τώρα, όσο μεγαλώνει κανείς και σκέφτεται γέφυρες που μπορούν να χτίζονται πλέον μεταξύ εκπαιδευτικών ιδρυμάτων, νομίζω ότι η Ελλάδα, παρά τα προβλήματά της και δομικά προβλήματα που είχε για πολλά χρόνια και εξακολουθεί να έχει σε έναν βαθμό, πιστεύω ότι έχει διανύσει μια τεράστια απόσταση στο κομμάτι της εξωστρέφειας και της προστιθέμενης αξίας του να υπάρχουν αυτές οι γέφυρες. Θυμάμαι χαρακτηριστικά κουβέντες ας πούμε, δεκαετίας για την ανάγκη του να έχουμε, για παράδειγμα, αγγλόφωνα προπτυχιακά προγράμματα, και θυμάμαι αντιδράσεις του τύπου «Μα τι λες, θα ξεχάσουμε ποια είναι η γλώσσα μας». Και τώρα έχουμε έναν πάρα πολύ υγιή ανταγωνισμό μεταξύ των πανεπιστημίων, καλοδεχούμενο ανταγωνισμό, για το ποια θα καταφέρουν να φέρουν τα καλύτερα Ivy League πανεπιστήμια από την Αμερική,
τα καλύτερα πανεπιστήμια από την Αγγλία, πώς θα κάνουν joint degrees, double degrees, dual degrees και ούτω καθεξής. Έχει αλλάξει πάρα πολύ αυτή η νοοτροπία. Και έχει αρχίσει να αλλάζει και στο σώμα το ίδιο των ακαδημαϊκών στη χώρα μας. Πράγμα διόλου αυτονόητο, όχι πάρα πολλά χρόνια πίσω. Γι' αυτό λοιπόν θεωρώ ότι έχει διανυθεί μια πολύ μεγάλη απόσταση. Έχουμε πάρα πολύ δρόμο μπροστά μας. Προφανώς έχουμε πολύ δρόμο. Αλλά νομίζω ότι έχει αρχίσει να γίνεται αντιληπτό οριζοντίως στην ελληνική κοινωνία πόσο μεγάλη και στην ακαδημαϊκή κοινότητα, πόσο μεγάλη είναι αυτή η προστιθέμενη αξία του να έχεις αυτές τις γέφυρες. Όταν, για παράδειγμα, και νομίζω Μάρκο το έζησε από κοντά, όταν φέραμε τα 30 κορυφαία πανεπιστήμια της Αμερικής τον Νοέμβριο του 2022 στην Ελλάδα, ήταν μαγικό. Ήταν μαγικό το πώς η ελληνική ακαδημαϊκή κοινότητα έκανε τα πάντα προκειμένου ακριβώς να συνάψει νέες συνεργασίες με αυτά τα εξαιρετικά ευρήματα. Πάσης φύσεως συνεργασίες. Είτε ήταν για διπλά πτυχία, κοινά πτυχία, είτε ήταν για ανταλλαγή ερευνητών, καθηγητών και ούτω καθεξής. Και βλέπουμε αυτά να συνεχίζονται. Άρα νομίζω ότι αυτό γίνεται όλο ένα και πιο αντιληπτό και νομίζω ότι μπαίνει μια γερή βάση για να γίνει η Ελλάδα ακόμα πιο πρόσφορο έδαφος για τέτοιες γέφυρες. Ναι, όχι, θα συμφωνήσω μαζί σου. Απλά αυτό που θα προσέθετα είναι ότι αν δει κανείς, τώρα πήγα πρόσφατα ένα tour πανεπιστημίων της Ευρώπης, απλά για να τα δω. Και διαπίστωσα ότι τελικά τα πιο καλά πανεπιστήμια είναι τοπικά. Δηλαδή, το μοντέλο ότι θα έρθει εδώ το Κολόμπια ή θα έρθει εδώ το Χάρβαρντ ή θα έρθει εδώ κάποιο ξένο πανεπιστήμιο, έχει τα όρια του. Αυτό το οποίο είδα είναι ότι στις χώρες βάλαν πλάτη οι ίδιοι, στα ιδιωτικά μιλάμε τώρα κιόλας πανεπιστήμια, βάλαν οι ίδιοι οι πλούσιοι άνθρωποι, επιχειρηματίες κτλ. Στο να δημιουργήσουν πετυχημένα πανεπιστήμια στη χώρα τους. Ας πούμε το ΑΗ στη Μαδρίτη, στην Ισπανία. Όταν ήμουν μικρός αυτό δεν υπήρχε καν. Δεν ήταν καν στο μενού. Τώρα όλα τα παιδιά θέλουν να πάνε να σπουδάσουν εκεί. Αυτό είναι προσπάθεια πολλών ετών μεν, αλλά είναι μια τοπική προσπάθεια να βγει ένα καλό πανεπιστήμιο από την αρχή. Στην Ελλάδα, εκτός από το Ντυρί, ας πούμε, και πολύ λίγα άλλα τέτοιου τύπου πανεπιστήμια, δεν έχουμε ακόμα κάποιο δικό μας έτσι, μεγάλο εθνικής προσπάθειας πανεπιστήμιο τέτοιου τύπου. Εσύ, Αφροδίτη, τι λες γι' αυτό? Ναι, εγώ λέω ότι όλο αυτό νομίζω πρέπει να ξεκινήσει και από το πώς συντάσσεται η ελληνική οικονομία, πού επενδύουμε στην έρευνα και για ποιους τομείς θέλουμε να παράξουμε εργατικό δυναμικό. Δηλαδή όλα αυτά πρέπει να συντονιστούν για να μπορείς μετά να πεις ότι θέλω να δημιουργήσω ένα πανεπιστήμιο που θα παράγει εργατικό δυναμικό για αυτούς τους κλάδους. Νομίζω ότι αυτό δεν έχουμε κάνει ακόμη αυτή την άσκηση να πούμε ότι αντί να επενδύουμε σε όλους τους κλάδους, να κάνουμε έρευνα σε ό,τι μπορείς να φανταστείς, ας επιλέξουμε 5 κλάδους. Τον τουρισμό, τη βιοτεχνολογία, το AI και δεν ξέρω εγώ ποιους άλλους. Την κλιματική αλλαγή, την ενέργεια κτλ. Νομίζω ότι άμα ξεκινήσεις από εκεί και μετά ορίσεις τι καλά τμήματα θέλω να έχω, δηλαδή αντί να πεις ότι θέλω ένα πολύ καλό πανεπιστήμιο, νομίζω ότι θα ήταν πιο εύκολο για μας ως μια μικρή χώρα να πεις θέλω να έχω καλό τμήμα σε αυτό, στον τουρισμό, στην ναυτιλία, στους κλάδους που μπορούμε να πετύχουμε. Γιατί είναι πολύ δύσκολο και παίρνει δεκαετίες, αν όχι περισσότερο, για να χτίσεις ένα πάρα πολύ καλό πανεπιστήμιο. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να ξεκινήσουμε από εκεί για να θέσεις σωστές βάσεις για να μπορέσεις να χτίσεις και μια παραγωγική οικονομία που είναι αυτό που θες στο τέλος, αλλά και ενδιάμεσα χρειάζεσαι και τα καλά πανεπιστήμια για να φτάσεις ως εκεί. Αν μπορώ να προσθέσω σε αυτό, συμφωνώ απολύτως με αυτό που λέει Αφροδίτη και μάλιστα υπάρχει στο Υπουργείο Εργασίας ένας φορέας που λέγεται Μηχανισμός Διάγνωσης των Αναγκών της Αγοράς Εργασίας. Δεν είναι πολύ γνωστός. Κάνει πάρα πολύ σοβαρή δουλειά όμως. Και τι κάνει? Ανιχνεύει τις πραγματικές ανάγκες της αγοράς και σε πραγματικό χρόνο και μεσοπρόθεσμα και μακροπρόθεσμα. Και λαμβάνει υπόψη και διεθνείς τάσεις. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί μια πρωτοβουλία που αναλαμβάνουμε τώρα με το Υπουργείο Παιδείας από κοινού είναι όλη αυτή η πληροφορία να διοχετεύεται στο Υπουργείο Παιδείας. Να διοχετεύεται από κάτω προς τα πάνω, ήδη από τις πρώτες, θα έλεγα, προσπάθειες στο δημοτικό που αναφέραμε προηγουμένως, αλλά να διοχετεύεται και στα πανεπιστήμια, τα οποία προφανώς θα αποφασίσουν, αυτοδιοίκητο έχουν, θα αποφασίσουν εκείνα τι σχολές θα κάνουν, τι τμήματα θα κάνουν, αλλά καλό είναι να έχουν την τροφοδότηση για το τι πραγματικά έχει ανάγκη η αγορά εργασίας σήμερα και τι θα έχει τα επόμενα 5, 10, 15, 20 χρόνια. Προκειμένου να λαμβάνουν και οι ίδιοι τις αποφάσεις τους στη βάση ακριβώς συγκεκριμένων δεδομένων. Νομίζω αυτό το χρειάζεται η χώρα. Έχεις μια εικόνα περίπου ποιες κατηγορίες βγαίνουν πολύ ψηλά αυτή τη στιγμή? Ναι, εντάξει, αυτή τη στιγμή στη χώρα μας
Από τις κατηγορίες που βγαίνουν πάρα πολύ ψηλά είναι ό,τι έχει να κάνει με την πληροφορική, με την τεχνητή νοημοσύνη, θα έλεγα ευρύτερα τον κώδικα και ούτω καθεξής. Αυτά βγαίνουν ψηλά. Ψηλά πολύ επίσης βγαίνουν οι κατασκευές. Πάρα πολύ ψηλά το κομμάτι των κατασκευών. Άρα υπάρχουν κάποιοι κλάδοι που ξεχωρίζουν σε επίπεδο αναγκών που έχει η χώρα. Και να προσθέσω και ένα πράγμα. Νομίζω ότι αυτό πρέπει να συνδεθεί και με την έρευνα. Και εδώ έρχεται και η ελληνική ακαδημαϊκή διασπορά που μπορεί να συνεισφέρει. Δηλαδή όλα αυτά πρέπει να συνδεθούν μεταξύ τους για να έχεις ένα self-reinforcing circle. Αλλά πρέπει να ξεπεράσουμε κάποια στερεότυπα. Δηλαδή, για παράδειγμα, έχουμε ένα δημογραφικό το οποίο είναι μια πραγματική πρόκληση. Θα έχουμε, όπως δείχνουν τα δεδομένα, διαρκώς λιγότερους μαθητές. Δεν χρειαζόμαστε διαρκώς περισσότερους εκπαιδευτικούς, οι οποίοι να μπαίνουν από κάτω. Προφανώς είναι άλλη κουβέντα, για να μην παρεξηγηθώ, είναι άλλη κουβέντα το αν πρέπει να έχουμε μόνιμους εκπαιδευτικούς ή όχι, και εγώ προσωπικά έδωσα έναν αγώνα γι' αυτό. Αλλά όταν σκέφτεσαι τα σημερινά παιδιά που είναι σήμερα 10, 12, 15 ετών και σκέφτεσαι πώς θα είναι πιο χρήσιμοι, πρέπει να το λάβεις αυτό υπόψη σου. Αλλά όταν διατηρείς, για παράδειγμα, σταθερές όλες τις σχολές στο επίπεδο των εκπαιδευτικών και δεν εστιάζεις στο να φτιάξεις μια πραγματική σχολή τεχνητής νοημοσύνης στην Ελλάδα, θα είναι κάτι να προβληματίσει, νομίζω. Να. Αυτό είναι το πρόβλημα, ότι πλέον κινούνται τα πράγματα τόσο γρήγορα που κι εγώ κατά καιρούς έχω αισθανθεί ανεύθυνος, να σου πω την αλήθεια. Ή λανθασμένος. Δηλαδή πριν 5 χρόνια, με απόλυτη πεποίθηση πρότεινα σε παιδιά να σπουδάσουν κώδικα, ας πούμε, να μάθουν να γράφουν κώδικα. Δεν περίμενα ότι της Anthropic ο κώδικας θα είναι μέχρι το τέλος της χρονιάς σχεδόν 100% γραμμένο από το Claude. Δηλαδή υπάρχουν και τέτοια στοιχεία τα οποία σας κάνουν αρκετά δύσκολη την πρόβλεψη. Παρόλα αυτά, νομίζω οι βασικές υποδομές, το ότι πολλά παιδιά στην Ελλάδα, νομίζω είμαστε έκτοι στον κόσμο κατά κεφαλήν σε STEM αποφύτους, το οποίο έχει μέσα και μηχανικούς και μαθηματικούς και στατιστική και διάφορα, και την πληροφορική βέβαια. Φαίνεται ότι είναι μια πολύ καλή υποδομή, όπως και αν το δεις. Απλά δεν την έχουμε εκμεταλλευτεί τόσο, γιατί δεν υπάρχουν τόσες πολλές δουλειές τέτοιου είδους στην Ελλάδα. Και γι' αυτό και πολλοί κόσμος φεύγει. Εγώ, Αφροδίτη, θα σας ρωτήσω το εξής. Εσύ αποφάσισες προφανώς να αφιερώσεις ένα μεγάλο μέρος της ζωής σου βρίσκοντας απαντήσεις σε αυτά τα θέματα που συζητάμε. Δηλαδή, πώς μπορούμε να μεγιστοποιήσουμε την αξία της ελληνικής διασποράς για την Ελλάδα. Θέλω να μας μιλήσει λίγο γι' αυτό. Δηλαδή, είσαι ο κατεξοχήν άνθρωπος να μας πει πώς το σκέφτεσαι. Αυτή ήταν όλη η λογική του Ινστιτούτου που δημιουργήσαμε. Γιατί είδαμε ότι υπάρχει όλη αυτή η τεχνογνωσία και ότι δεν διοχετεύεται σωστά ή διοχετεύεται μερικώς. Και γι' αυτό και κάναμε και την έρευνα για τους Έλληνες ακαδημαϊκούς της διασποράς, γιατί έχουμε απίστευτη τεχνογνωσία. Νομίζω αυτό που είδαμε ήταν ότι πάνω από το 70% των καθηγητών είναι σε κλάδους STEM, επειδή έδωσε το νούμερο πριν. Οπότε αυτό σίγουρα βοηθάει. Το πώς να δημιουργήσουμε περισσότερες και καλύτερες δομές, νομίζω είναι η συζήτηση της ημέρας. Αλλά νομίζω πρέπει να ξεκινήσουμε από να τους χαρτογραφήσουμε. Δηλαδή, άμα δεν ξέρουμε ποιοι είναι, πού είναι, σε ποιους κλάδους έχουμε τεχνογνωσία, μετά δεν ξέρω πώς μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε. Γι' αυτό και είχαμε προτείνει να γίνει μια χαρτογράφηση όλων των Ελλήνων ακαδημαϊκών και σε δεύτερο χρόνο να δημιουργηθεί και κάποιο είδους πλατφόρμα που να μπορούν και οι ελληνικές εταιρείες ή οι Έλληνες ερευνητές ή οποιοδήποτε να λέει ότι εγώ ψάχνω τεχνογνωσία σε αυτό το πολύ ειδικό θέμα. Με ποιον μπορώ να μιλήσω. Ακόμη και το κράτος για να σχεδιάσει μια πολιτική μπορεί να το κάνει αυτό. Οπότε νομίζω ότι αν αρχίσουμε τουλάχιστον να κάνουμε αυτή τη χαρτογράφηση, να δημιουργούμε δομές έτσι ώστε να μπορούμε να επικοινωνούμε στους ανθρώπους, ανοίγουμε την πόρτα. Δεν είναι απαραίτητο όλοι αυτοί οι άνθρωποι να επαναπατριστούν. Και καλό είναι να υπάρχουν άνθρωποι και στο εξωτερικό, γιατί υπάρχει και άλλους είδους καινοτομία, άλλου είδους ιδέες στο εξωτερικό που μπορούν αυτές μετά να διοχετευτούν πάλι στην Ελλάδα. Εγώ συμφωνώ μαζί σου. Νομίζω είναι πλεονέκτημα το να έχεις πληθυσμό εκτός της χώρας σου, ειδικά στις Μητροπόλεις της τεχνολογίας και της επιστήμης, ξεκάθαρα. Από την άλλη, εμείς στο ΣΕΒ λανσάραμε με τη βοήθεια της Workable μάλιστα, ένα ας πούμε θα έλεγα online εργαλείο που δείχνει όλες τις καλές δουλειές
υψηλών δεξιοτήτων στην Ελλάδα, κυρίως για τους ξένους, για τους Έλληνες του εξωτερικού μάλλον, περιορισμένη επιτυχία θα έλεγα. Δηλαδή λέγεται Innovative Greeks at Work, έχει λιγότερη κίνηση από ό,τι θα ελπίζαμε. Και αυτό μάλλον έχει να κάνει, όπως λες και εσύ Νίκη, ότι χρειάζεται παραπάνω από αυτό. Δηλαδή πρέπει λίγο η χώρα να διαφημιστεί. Πρέπει η χώρα λίγο καλά, πρέπει και να αλλάξει, αλλά παράλληλα ενώ αλλάζει, αυτό είναι το πρόβλημα. Ότι λες να αλλάξει πρώτα η χώρα και μετά να πάω να την πουλήσω. Και παράλληλα γίνεται. Αλλά πρέπει να γίνει παράλληλα. Γιατί χρειαζόμαστε αυτούς τους ανθρώπους για να αλλάξει η χώρα πιο γρήγορα. Πάντως νομίζω στατικό στοιχείο είναι και η διαζώσεις επαφή. Εγώ βλέπω πολύ μεγάλη διαφορά όταν η επαφή είναι διαζώσεις. Όταν είσαι εκεί επί τόπου, έχεις την ευκαιρία να εξηγήσεις τον άλλον, να του περάσεις μηνύματα, να του εξηγήσεις τι ακριβώς έχει συμβεί στη χώρα και κυρίως να έχει άμεση διάδραση με τους εκπροσώπους των μεγαλύτερων ελληνικών εταιριών. Πάντως νιώθω την ανάγκη να εξάρω το ρόλο του ΔΕΟΝ. Και το λέω γιατί είχα την ευκαιρία, εγώ δεν γνωριζόμουν με την Αφροδίτη. Είχα ακούσει πολλά για το Ινστιτούτο και εν ώψη της Αμερικής, που ήταν ένα πολύ δύσκολο εγχείρημα για μας. Έως τότε το Rebrain είχε ταξιδέψει μόνο σε πόλεις εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ήταν πολύ δύσκολο εγχείρημα γιατί όσο πιο μακριά πας, τόσο πιο δύσκολο να πεις και τις εταιρείες ενδεχομένως να κάνουν το βήμα αυτό μαζί σου, τόσο πιο μεγάλη η μισθολογική απόκλιση, πολύ συχνά, και τόσο πιο δύσκολη η λήψη απόφασης της επιστροφής. Και στο πλαίσιο αυτό γνωριστήκαμε και είδα από κοντά την πολύ σημαντική δουλειά που κάνει το ΔΕΟΝ. Και πρέπει να αναφέρω ότι πολλά από τα κίνητρα που θεσπίζουμε και ως πολιτεία έχουν προέλθει από προτάσεις που έχει καταθέσει το ΔΕΟΝ. Το θεωρώ σημαντικό να το τονίσουμε αυτό, γιατί έχουν σημαντικό ρόλο να διαδραματίσουν. Τότε συζητούσαμε πάρα πολύ εν ώψη κάποιων αλλαγών που είχαν γίνει στη στρατιωτική θητεία, για παράδειγμα. Συζητήσαμε πάρα πολύ για το πώς μπορούμε να προσελκύσουμε περισσότερους γιατρούς πίσω στην πατρίδα μας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχουμε ανοιχτά αυτιά και να ακούμε ανθρώπους που ζουν στο πεδίο για το τι μπορούμε να κάνουμε καλύτερα προκειμένου να προσελκύσουμε περισσότερους πίσω στην πατρίδα μας. Άρα, έχω την ανάγκη να το αναφέρω αυτό και κυρίως να πω ότι είμαστε απολύτως ανοιχτοί και σε νέες προτάσεις. Ο σκοπός μας είναι να βελτιωνόμαστε διαρκώς και να θεσπίζουμε διαρκώς περισσότερα κίνητρα για να προσελκύσουμε πίσω κάποιους που ενδιαφέρονται να γυρίσουν στην πατρίδα μας. Οπότε με αυτό, Αφροδίτη, έχεις στο μυαλό σου κάποιες προτάσεις που θα μπορούσαμε να κουβεντιάσουμε? Δεν είναι απαραίτητο ότι είναι τελειωμένες προτάσεις όπως αυτό που κάνατε, αν δεν κάνω λάθος, για τι ήταν βίζες? Talent Visa ακριβώς. Πες μας και γι' αυτό, ας ξεκινήσουμε με αυτό. Ναι, το συζητάγαμε και πριν. Δηλαδή ένα κομμάτι είναι να επαναπατριστούν οι Έλληνες ή ακόμη, και το λέω πολύ συχνά, οι Έλληνες δεύτερης και τρίτης γενιάς, που δεν είναι αυτοί που φύγανε μες στην κρίση, είναι αυτοί που έχουν γεννηθεί και έχουν μεγαλώσει στο εξωτερικό, αλλά θέλουν να γυρίσουν στην Ελλάδα, και στην έρευνα είδαμε ότι θέλουν μπορεί και περισσότερο από αυτούς που έχουν μόλις φύγει να γυρίσουν. Οπότε αυτή είναι ένα κομμάτι του πληθυσμού το οποίο πρέπει να προσεγγίσουμε να επαναπατριστεί. Και το άλλο έχει να κάνει με τους ξένους και εκτός Ευρώπης, γιατί όσοι μένουν στην Ευρώπη δεν χρειάζονται βίζες, αλλά υπάρχει θέληση από ξένους να έρθουν να δουλέψουν στην Ελλάδα. Και σε γενικές γραμμές η παραγωγικότητα μιας οικονομίας συνδέεται άμεσα με το ποσοστό των ξένων που έχει σε υψηλές δεξιοτήτες μες στη χώρα σου. Και νομίζω η Ελλάδα είναι από τις τελευταίες χώρες στην Ευρώπη όσον αφορά αυτό το ποσοστό. Και η λογική δικιά μας ήταν να υπάρχει ένας πολύ απλός και εύκολος τρόπος να έρθουν άνθρωποι με υψηλές δεξιότητες, δηλαδή από τα top 100 πανεπιστήμια του κόσμου, να μπορούν να έρθουν στην Ελλάδα με μια πάρα πολύ απλή και πάρα πολύ εύκολη διαδικασία. Και θεσπίστηκε αυτή η βίζα τον προηγούμενο μήνα και θα είναι η τρίτη τέτοια βίζα στο πλανήτη. Δηλαδή έχει μόνο το Ηνωμένο Βασίλειο και η Ιαπωνία και δεν υπάρχει καμία άλλη χώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση που έχει αυτή τη βίζα. Οπότε εδώ ελπίζουμε ότι με τη σωστή διαφήμιση, το έχουμε συζητήσει και αρκετά σήμερα, θα έρθουν άνθρωποι σαν αυτούς στην Ελλάδα που φέρνουν και αυτή τη διαφορετική νοοτροπία της επιχειρηματικότητας, του ρίσκου, του να κάνω κάτι καινούριο. Και πιστεύουμε ότι μπορούν να δράσουν ως καταλύτης για την ελληνική οικονομία και γενικότερα για την παραγωγικότητα της χώρας. Αυτό δεν έχει να κάνει με τη διασπορά, αυτό είναι μια γενική πρόταση. Νομίζω συζητήσαμε λίγο και το θέμα της μεταφοράς τεχνολογίας και τη δημιουργία spin-offs
το οποίο είναι κάτι με το οποίο έχουμε ασχοληθεί ήδη και δουλεύουμε με όλα τα πανεπιστήμια της χώρας για να τους βοηθήσουμε, για να μπορούν να απλοποιηθούν όλες αυτές τις διαδικασίες, για να βγαίνουν περισσότερες spin-offs από τα ελληνικά πανεπιστήμια και να μπορούν να δίνουν και άδεια για τη διανοητική τους ιδιοκτησία σε μεγάλες εταιρείες. Δηλαδή δεν είναι απαραίτητο να πεις ότι εγώ θα αφήσω το εργαστήριό μου και θα φτιάξω μια spin-off. Έχω κάτι το οποίο έχω παρέξει και έχει μια εμπορική αξία και το δίνω σε μια μεγάλη εταιρεία να το εκμεταλλευτεί. Και αυτό γίνεται πάρα πολύ στο εξωτερικό σε άλλες χώρες. Αυτό είναι κάτι άλλο το οποίο συζητάμε. Πριν συζητούσαμε κιόλας για τον επαναπατρισμό των γιατρών, τι περισσότερο μπορούμε να κάνουμε σε αυτό το πλαίσιο. Και το τελευταίο, το οποίο έχουμε ξεκινήσει μια συζήτηση αυτή τη στιγμή, έχει να κάνει με την τεχνολογική διπλωματία. Δηλαδή το πώς συνδέεις τις ελληνικές εταιρείες καλύτερα με το οικοσύστημα της έρευνας και της καινοτομίας στο εξωτερικό, που αυτή τη στιγμή υπάρχουν κάποιες δομές, αλλά δεν υπάρχει κάποιο κεντρικό οικοσύστημα που να μπορεί να κάνει αυτή τη διαδικασία συστηματικά. Και πιστεύω ότι αυτό θα βοηθήσει πάρα πολύ, γιατί υπάρχει κινητικότητα στην Ελλάδα, απλά καμιά φορά αυτές οι εταιρείες οι μικρές, οι startups δυσκολεύονται να βγουν προς τα έξω και πρέπει να τους υποστηρίξεις. Και αυτός είναι και ένας κύκλος μετά από δημιουργίες. Δηλαδή, βγαίνει κάποιος και μεταφέρει καινούργια τεχνογνωσία μέσα πίσω στη χώρα. Εσύ, Νίκη, τώρα έχοντας δει λίγο την αγορά εργασίας στην Ελλάδα μέσα από το Υπουργείο και παίρνοντας και κάποιες, αν θες, πληροφορίες από αυτούς που έρχονται στο Rebrain, που εργάζονται σε προηγμένες αγορές, όπου η αγορά εργασίας, ας το πούμε, ότι είναι πολύ πιο θεωρητικά αποδοτική, παραγωγική κτλ. Έχεις κάποιες παρατηρήσεις για το σε ποια κομμάτια πάσχει η εργασία στην Ελλάδα και θα μπορούσαν αυτοί οι άνθρωποι ερχόμενοι από μέρη όπου η εργασία λειτουργεί πιο αποδοτικά να επηρεάσουν με τον τρόπο που δουλεύουν, με τις γνώσεις τους? Εντάξει, νομίζω το βασικότερο ζήτημα που έχουμε και η μεγαλύτερη πρόκληση είναι το θέμα της παραγωγικότητας της εργασίας. Σωστά. Δηλαδή, ενώ σε όλους τους δείκτες, άμα δει κανείς την αγορά εργασίας, έχουμε μια ανεργία η οποία πλέον είναι χαμηλότερη από χώρες όπως η Σουηδία, όπως η Ισπανία, όπως η Φινλανδία. Έχουν μειωθεί πάρα πολλοί οι δείκτες. Οι μισθοί ανεβαίνουν σταθερά, όχι ακόμα εκεί που θα θέλαμε προφανώς, αλλά πάντως υπάρχει μια σταθερή ανωδική πορεία, δηλαδή με τον κατώτατο αν πάρει κανείς, έχει αυξηθεί κατά 41% τα τελευταία αυτά 6 χρόνια. Εκεί που νομίζω έχουμε σημαντικό περιθώριο βελτίωσης και εκεί είναι που η τεχνολογία θα παίξει καταλυτικό ρόλο, κατά τη γνώμη, και δει τεχνητή νοημοσύνη, είναι το κομμάτι της παραγωγικότητας της εργασίας. Και αυτό είναι που δεν επιτρέπει, νομίζω, και τους μισθούς να αναπτυχθούν περισσότερο. Όταν αυτό αρχίσουμε να βλέπουμε, έχουμε ήδη κάποια μικρά σημάδια τους τελευταίους μήνες, αλλά όχι ικανοποιητικά. Άρα όταν βλέπουμε αυτό τον δείκτη να αρχίσει να αλλάζει, πιστεύω ότι θα αποτελέσει ένα πρόσφορο πεδίο για να δούμε και πιο σημαντικές αλλαγές στην αγορά εργασίας και να είναι ακόμα πιο ελκυστική η χώρα και σε επαγγελματίες που έρχονται από χώρες που έχουν πολύ αυξημένο δείκτη στην παραγωγικότητα της αγοράς εργασίας. Ένα άλλο στοιχείο νομίζω έχει να κάνει με την αξιοκρατία. Το βλέπουμε συχνά και το ακούμε και συχνά και σε αυτές τις εκδηλώσεις. Εξοκρατία εν γέννη και εντός των επιχειρήσεων και στο δημόσιο ευρύτερα. Άρα και αυτό είναι κάτι το οποίο όμως, βλέποντας την πραγματικά πάρα πολύ, θα έλεγα, εντυπωσιακή παρουσία αυτών των εταιριών, γιατί θα συμφωνήσω, οι εταιρείες αυτές έρχονται πάρα πολύ οργανωμένες, οι ελληνικές πάρα πολύ δομημένες, έρχονται με πάρα πολύ κόσμο, το οποίο και αυτό από μόνο του δείχνει κάτι. Όταν φέρνεις 20 στελέχη μαζί σου, 20, για να κάνεις συνεντεύξεις επιτόπου σε εκατοντάδες Έλληνες, το δείχνει κάτι για το πώς θες να προσελκύσεις πραγματικά Έλληνες στο εξωτερικό και ότι δεν θες να το κρατήσεις σε ένα κλειστό σύστημα. Άρα νομίζω σιγά σιγά γίνονται βήματα. Έχουμε δρόμο. Προφανώς έχουμε πολύ δρόμο μπροστά μας, αλλά γίνονται σημαντικά βήματα και το πιο σημαντικό από όλα είναι να αρχίσουμε να επικοινωνούμε αυτή την εικόνα, νομίζω, προς τα έξω όλο ένα και περισσότερο, εξού και η μεγάλη επένδυση που κάνουμε κι εμείς, επένδυση σε χρόνο, σε προσπάθεια, προκειμένου ακριβώς να έρχονται όλο ένα και περισσότεροι σε αυτές τις εκδηλώσεις. Και η αλήθεια είναι ότι ο ρυθμός είναι ανωδικός. Τώρα, η Νέα Υόρκη, η αλήθεια ήταν ένα πολύ ψηλό, θα έλεγα, πήγε πραγματικά πάρα πολύ καλά. Αλλά το επερχόμενο που είναι στις 9 Μαΐου στο Λονδίνο, που είναι η επόμενη δράση που θα κάνουμε,
Πηγαίνουμε μαζί με 35 από τους μεγαλύτερους επιχειρηματικούς ομίλους της χώρας μαζί και οι προσδοκίες είναι πάρα πολύ υψηλές. Και οι θέσεις εργασίας που ήδη έχουν ανακοινώσει οι εταιρείες, γιατί έχουν ήδη αναπτύσσει εκατοντάδες θέσεις εργασίας προς κάλυψη. Είναι πραγματικά σε όλο τον κλάδο, σε όλους τους κλάδους της ελληνικής οικονομίας. Είναι στη βιομηχανία, είναι στις κατασκευές, είναι στις τηλεπικοινωνίες, είναι στον κλάδο της υγείας, είναι στη φάρμακοβιομηχανία, είναι στη νομική επιστήμη. Είναι πραγματικά σε ένα πάρα πολύ ευρύ φάσμα και με αυτόν τον τρόπο πιστεύω θα προσελκύσουμε και πάρα πολλούς οι οποίοι θα έρθουν στην εκδήλωση στις 9 Μαΐου στο Λονδίνο. Κοίτα, αυτό το οποίο είναι δύσκολο είναι ότι εν μέρει το πρόβλημα της παραγωγικότητας είναι δομικό. Δηλαδή, είναι λογικό όταν το 90% των επιχειρήσεων στην Ελλάδα έχουν κάτω από 8 εργαζόμενους. Αυτές οι πολύ μικρές μονάδες δεν είναι παραγωγικές πουθενά στον κόσμο, ούτε και στην Αμερική. Εκεί είναι το πρόβλημά μας. Δηλαδή, αν πάρεις τις μεγάλες εταιρείες του ΣΕΔ, δεν διαφέρουν ριζικά από μια πολύ καλή εταιρεία εκ του δυτικού κόσμου. Έτσι, Αμερική, Αγγλία κτλ. Το πρόβλημα είναι η πάρα πολύ κατακαιρματισμένη αγορά, το οποίο, να πω την αλήθεια, δεν ξέρω ποια είναι η συνταγή για να αλλάξεις αυτή την αναλογία μεταξύ απείρων μικρών και ελάχιστων μεγάλων. Αυτό είναι σίγουρα ένα θέμα δομικό, το οποίο φυσικά δεν αφορά... Οι μεγάλες έχουν ένα σημαντικό, δυσανάλογα μεγάλο, και θετικό το λέω, μερίδιο του ανθρώπινου δυναμικού. Αυτό είναι αλήθεια. Δηλαδή αυτές οι λίγες, οι 8-9% που είναι, ας πούμε, μεγαλύτερου μεγέθους, μπορεί να έχουν ένα ποσοστό που ξεπερνάει το 25%. Ναι, παρόλα αυτά μπορεί να είναι, ας πούμε, το 50-60% του ΑΕΠ της χώρας αυτές οι εταιρείες, να απασχολούν το 25% του κόσμου. Παρόλα αυτά, αν πας να δεις το μέσο όρο παραγωγικότητας της χώρας, αναγκαστικά κοιτάς ότι η πλειοψηφία είναι σε πιο μικρά μεγέθη. Οπότε, ίσως κάτι το οποίο βέβαια δεν αφορά το Υπουργείο Εργασίας, αυτό αφορά τη στρατηγική, την οικονομική της χώρας, και είναι πάρα πολύ δύσκολο πώς θα κάνεις τις ελληνικές εταιρείες να δουν τα ωφέλη της ισχύς εν τη ενώση, ας πούμε, αντί ο καθένας στο δικό του μαγαζί, που είναι βασικό πρόβλημα. Το άλλο το οποίο είπες, νομίζω, είναι πολύ σημαντικό και στο μυαλό των Ελλήνων εκτός Ελλάδος, που είναι το θέμα της αξιοκρατίας και της δικαιοσύνης, γιατί αυτά πάνε μαζί. Και της γραφειοκρατίας. Και της γραφειοκρατίας, και αυτό συνδέεται με έναν τρόπο στο κομμάτι της καθυστέρησης. Έτσι, δηλαδή, και της διαφάνειας. Της διαφάνειας, ακριβώς. Αυτό νομίζω είναι μια ρετσινιά μεγάλη για τη χώρα μας, που δικαίως βέβαια υπάρχει, και είναι μεγάλη η μάχη αυτό πράγμα να αλλάξει, γιατί είναι ένα μεγάλο αποθαρρύνει πολύ κόσμο, γιατί πολλοί και από τους ανθρώπους που φύγαν ίσως είναι και παθόντες τους ελληνικούς. Βέβαια, εκείνοι οι οποίοι σκέφτονται να επιστρέψουν, πλέον η αίτηση που κάνεις για να τύχεις της έκπτωσης φόρου γίνεται αποκλειστικά ηλεκτρονικά. Ναι. Οπότε αυτό είναι ένα σημαντικό βήμα και είναι και ένα καλό, θα έλεγα, μια καλή είσοδος πίσω στη χώρα για αλλαγές που έχουν γίνει. Ξαναλέω, προφανώς έχουμε πάρα πολύ δρόμο και στο κομμάτι της γραφειοκρατίας και της απλοποίησης, αλλά πιστεύω ότι έχουν γίνει σημαντικά βήματα και στο κομμάτι αυτό και της ψηφιοποίησης σε πάρα πολλά ζητήματα, τα οποία όμως και αυτά διαπιστώνω ότι σε μεγάλο βαθμό δεν είναι γνωστά. Να πω ένα παράδειγμα. Χθες ήμουνα σε μια συγκέντρωση που μου έλεγαν εκπρόσωποι εταιριών, αν υπήρχε ένας τρόπος να υπάρχουν όλες οι διαδικασίες στο ελληνικό δημόσιο με κάποιο τρόπο αναρτημένες, με τρόπο απλό, θα μας έλυνε τα χέρια. Δεν υπάρχει. Είναι το mythos.gov.gr. Δεν ξέρω αν το ξέρετε. Πρώτη φορά το ακούω. Λοιπόν, το mythos.gov.gr μπαίνεις και έχεις πάνω από 4.500 διαδικασίες, κοντά 5.000 διαδικασίες, από το πώς θα βγάλω μια άδεια στην πολεοδομία, μέχρι το πώς θα πάρω την τάδε ειδικότητα, μέχρι το ό,τι μπορεί να φανταστείτε που να έχει, πώς θα βγάλω ένα δίπλωμα οδήγησης, πώς θα ξαναβάλω, οτιδήποτε. Με βήματα εκλαϊκευμένα, και μάλιστα εμείς ως φορείς της δημόσιας εξουσίας έχουμε υποχρεώσει όταν οτιδήποτε αλλάζει να στείλουμε την περίληψή μας στο μύθος. Αυτό από μόνο του είναι ένα μεγάλο βήμα κατά της γραφειοκρατίας και της διαφάνειας, προκειμένου η πληροφορία να φτάνει στον πολίτη. Βεβαίως πρέπει και η πληροφορία της ύπαρξης αυτού του φορέα να φτάνει στον πολίτη, και εκεί είναι που και εμείς πρέπει να εντείνουμε τις προσπάθειες. Αλλά αυτό συμβαίνει κυρίως εντός συνόρων. Εκτός συνόρων υπάρχει λιγότερη ψηφιοποίηση και περισσότερη γραφειοκρατία, και νομίζω ότι γι' αυτό και πολλοί Έλληνες του εξωτερικού
λένε ότι η γραφειοκρατία είναι ακόμη πολύ μεγάλο πρόβλημα, γιατί αυτό αντιμετωπίζουν στην καθημερινότητά τους στο εξωτερικό. Στο κάθε προξενείο που πρέπει να πάνε να κάνουν. Σωστά. Αλλά παράδειγμα, η επιστολική ψήφος, που ήταν ένα πολύ μεγάλο βήμα που έγινε και μια διεκδίκηση δεκαετιών, κυρίως από Έλληνες στο εξωτερικό, το γεγονός δηλαδή πώς μπορείς να διευκολύνεις τον άλλον στην άσκηση του δικαιώματος ψήφου. Δεν χορηγείς δικαίωμα ψήφου, τον διευκολύνεις. Αντί να χρειάζεται να πληρώσει $3.000 για να έρθει από την Αυστραλία να ψηφίσει, να μπορεί να το κάνει από το σπίτι του εκεί που μένει. Αυτό έγινε για πρώτη φορά στις τελευταίες ευρωεκλογές και θα γίνει πλέον και στις επόμενες εθνικές εκλογές. Αυτή είναι ένα βασικός κρίκος σύνδεσης του Έλληνα του εξωτερικού με την ελληνική πολιτεία. Η άσκηση του δικαιώματος ψήφου και αυτή να γίνει όσο πιο απλά γίνεται. Συμφωνώ ότι αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εγώ αυτό το οποίο έχω δει από τη δική μου πλευρά είναι ότι άνθρωποι στο δικό μου τομέα που ερχόντουσαν πριν 5 χρόνια μόνο για διακοπές στην Ελλάδα και αγαπούν τη χώρα τους και έχουν οικογένειες εδώ, σιγά σιγά έχουν αρχίσει να χτίζουν ομάδες εδώ, παρόλο που δεν έχουν γυρίσει πίσω, αλλά επειδή οι μεγάλες μητροπόλεις του κόσμου, Νέα Υόρκη, Ποστόνη, Λονδίνο, Σαν Φρανσίσκο, Ζηρίχη, έχουν γίνει πολύ δυσλειτουργικά μέρη για μια οικογένεια. Είναι πάρα πολύ ακριβά. Ο πληθωρισμός στους μισθούς, αν είσαι επιχειρηματίας, είναι πλέον τεράστιος. Και το χειρότερο απ' όλα είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι που ήταν πιο σταθεροί σε μια δουλειά για 3, 4, 5 χρόνια, η μέση παραμονή ενός ανθρώπου στην τεχνολογία στην Αμερική πια είναι κάτω από 1 χρόνο. Οπότε χτίζει το γεφύρι της Άρτας εκεί πέρα. Έτσι. Για αυτούς τους λόγους, ένα μέρος σαν την Ελλάδα, όχι για εθνικούς λόγους, αλλά για πρακτικούς λόγους, έχει αρχίσει να είναι ένα ενδιαφέρον μέρος, όχι να μεταφέρεις όλη στην εταιρεία, αλλά να χτίσεις μια ομάδα. Και αν αυτή η ομάδα πάει καλά, κάθε επιχειρηματίας, το λογικό είναι ότι θα μεγαλώσει αυτή την ομάδα. Μια γέφυρα που λέγαμε για ένα πόδι. Ακριβώς. Εγώ νομίζω αυτό είναι σημαντικό. Θα ήθελα να κλείσουμε ρωτώντας και τις δύο κάτι το οποίο βέβαια είναι δύσκολη ερώτηση, αλλά σε ένα πλαίσιο 5 με 10 χρόνια από σήμερα. Και οι δύο έχετε αφιερώσει τη ζωή σας στο να βελτιώσετε αυτή τη χώρα. Έτσι, σαφώς, αυτό κάνετε. Εγώ δεν μπορώ να πω ότι κάνω ακριβώς το ίδιο. Πώς ονειρεύεστε σε ρεαλιστικά επίπεδα όμως μια Ελλάδα το 2035-36 που θα είναι από μια φυσιολογική χώρα, μια πιο πετυχημένη χώρα? Δύσκολη ερώτηση. Το ξέρω, είναι δύσκολη. Ωραία. Νομίζω ότι πρέπει να ξεκινήσουμε λίγο από την παιδεία και από την... Νομίζω ποτέ το ξεκινάς και από το δημοτικό, αλλά αυτό που βλέπουμε και συζητάμε κατά κύριο λόγο είναι τι γίνεται στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Το πόσο θα πετύχει το στίχημα της διεθνοποίησης των μη κρατικών πανεπιστημίων, έτσι ώστε να δημιουργηθεί μια πίεση και να αυξηθεί η παραγωγικότητα και ο τρόπος με τον οποίο συνδέονται τα πανεπιστήμια και με την αγορά εργασίας και το τι παράγουν ως έρευνα και καινοτομία, νομίζω είναι το μεγαλύτερο στίχημα. Και το γεγονός ότι είμαστε δεύτερη κατά κεφαλή στα καλύτερα πανεπιστήμια όσον αφορά τους ακαδημαϊκούς είναι προς το μέρος μας, είναι ένα συμφέρον μας. Η ερώτηση είναι αν θα το αξιοποιήσουμε σωστά, να μάθουμε αυτούς τους ανθρώπους, γιατί από εκεί ξεκινάς για να αυξήσεις την παραγωγικότητα της οικονομίας που έχουμε καταλήξει είναι κάτι το οποίο τουλάχιστον υπάρχουν περιθώρια βελτίωσης. Οπότε αν κερδιθεί αυτό το στίχημα και καταφέρουμε και δημιουργήσουμε μεγαλύτερη και περισσότερη καινοτομία, περισσότερες νέες επιχειρήσεις, νομίζω από εκεί ξεκινάς. Εγώ εκεί θα έβαζα τα χρήματά μου, γιατί εκεί είναι που μπορεί να προσφέρει η διασπορά. Οπότε ξεκινάς από εκεί για να χτίσεις κάτι όπου ένα παιδί στο σχολείο δεν θα λέει ο πατέρας μου είναι γιατρός, θα πάω να πάρω το ιατρείο του. Θα σου λέει ότι εγώ μπορώ να κάνω και κάτι άλλο και έχω δει ότι υπάρχουν τόσοι Έλληνες στην Ελλάδα, όχι μόνο οι Έλληνες του εξωτερικού, που έχουν πετύχει και το έχουν καταφέρει. Νομίζω τότε αυτό είναι ένας ρεαλιστικός στόχος και νομίζω τότε θα έχουμε κερδίσει το στοίχημα. Νίκη. Νομίζω 10 χρόνια από σήμερα, μια χώρα η οποία θα συγκλίνει πλέον σε όλους τους τομείς με τους ευρωπαϊκούς μέσους όρους,
η οποία θα διατηρεί το προβάδισμά της σε εκείνους τους τομείς που πραγματικά μπορεί να υπερέχει και υπερέχει ήδη και σήμερα, άρα θα έχει διατηρήσει αυτό το προβάδισμα. Μια χώρα η οποία θα δίνει ακόμα περισσότερες ευκαιρίες, γιατί η ζωή είναι για ίσες ευκαιρίες στην αφετηρία, προκειμένου όλοι να έχουν ίσες ευκαιρίες, αλλά εν συνεχεία να ανοίγουν τα φτερά τους και να κάνουν πράξη τα όνειρά τους. Μια χώρα στην οποία θα μπορεί ο καθένας να σταθεί στα πόδια του με περισσότερες θέσεις εργασίας, με καλύτερα αμοιβόμενες θέσεις εργασίας. Και νομίζω ότι όλο αυτό, αν το δει κανείς συνολικά, σε ένα ευρύτερο πλαίσιο αξιοκρατίας, διαφάνειας και προφανώς συνδυασμένο με τα πάρα πολλά προτερήματα που έχει ήδη η χώρα μας. Αν το δει κανείς αυτό συνολικά, και μπορεί να ακουστεί πολύ πολύ φιλόδοξο, εγώ πιστεύω ότι είναι απολύτως ρεαλιστικό και πιστεύω ότι είμαστε σε μια τέτοια τροχιά σύγκλησης. Έχουμε πολύ δρόμο μπροστά μας, καμία αμφιβολία. Ζητούμενο είναι πολιτική σταθερότητα για να μπορέσουν όλα αυτά να γίνουν πράξη. Αλλά πιστεύω ότι στο δρόμο που έχουμε χαράξει, όσο συγκλίνουμε όλο ένα και περισσότερο, τόσο θα βλέπουμε αυτό το θετικό ισοζύγιο της επιστροφής στην πατρίδα, για να γυρίσω στην αρχική ερώτηση, όλο ένα και να αυξάνει περισσότερο. Ευχαριστώ πάρα πολύ και τις δύο για την ουσιαστική αυτή συζήτηση που θα μπορούσε να κρατήσει ώρες, και θα ξαναδώσουμε ραντεβού όταν θα έχουμε πιο ξεκάθαρη, νομίζω, χαρτογράφηση και πρόοδο. Και σε 10 χρόνια. Σε 10 χρόνια χτύπα ξύλο, ακόμα καλύτερα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ.